Βρίσκεται στο ζενήθ και αναρωτιούνται πότε θα χτυπήσει. Γίνεται κάτι το βαρετό και απορούν γιατί δεν χτυπάει. Φεύγει και μένουν με την απορία γιατί δεν χτύπησε ένας άσχημα χτυπημένος πριν καν φανερωθεί. Όλοι του δίνουν στόχο, μα κανείς στόχος δεν δίνεται. Ένα άδειο μπουκάλι, ένα άδειο κύπελο, ένα άδειο ποτήρι. Δύο γεμάτοι ρόζους αγκώνες πάνω σε ένα γεμάτο ρόζου σανίδι στηρίζουν ένα βαρύ μα άδειο κεφάλι κουφάρι. Και έχω περάσει ώρα και καπνίζοντας χαμένος μέσα στις σκέψεις μου στην οδό αδιεξόδου. Με το δεξί μου πόδι να πατά στο τετράγωνο βαριά και το αριστερό να χαράζει πορεία στις διαγωνίες. Βλέπεις, αυτή την πήρα δεν την πήρα για να την πιω, αυτή την πήρα για να γυμναστώ. Σηκώνοντας την συχνά πυκνά ψηλά, χαιρετίζοντας φανταστικές περάστικες κυρίες και φανταστικούς περάστικους κυρίους. Κυρίως όμως μ' αρέσει να μελετώ τις περιπτώσεις που κάποιος κάπου κάποτε που και που. Να που και πάλι σκέφτομαι την περίπτωση που έρχομαι, εισέρχομαι, εξέρχομαι και παρέρχομαι που και που. Μα που και πάλι υπάρχει η περίπτωση που στέκομαι κολλημένο στο ενδιάμεσο κλικ του διακόπτη που με περνάει από τη μία μεριά στην άλλη που να πάρει ακροβατό. Αν με δεις να παραπατώ, μην αφήσεις το χορό έτσι απλά για να σας στήσεις. Θα κρατηθώ ώσπου να δω την ομορφότερη φιγούρα σου και μετά θα πέσω με μια ανάσα. Γιατί μες στη γυαλιά που κατοικώ δεν βρίσκω άλλη οδό να βγω παρά μέσα από ένα διάκοπο παρελθόν που τίνει στο παρόν για ένα αδυσόπιτο όχι άλλο πια. Με τρώνε οι σκέψεις μου, η άδειλος μου αναπνοή και οι βλέψεις μου, οι ωρέξεις μου είναι αποτέλεσμα της πέψης. Σαν να μ' ακούγεσαι λίγο καλύτερα μου φαίνεται σήμερα. Ήρεμα, έλα λίγο πιο κοντά στο όριο της θέσης μου ασφικτιώ. Σαν με δεις να ψυχοραγώ, μην αφήσεις το χορό έτσι απλά για να σας στήσει. Κλείνω τα μάτια μου για μια άλλη σύγχρονη στιγμή και θα σε φανταστώ. Αποτελούμε από νερό και χώμα και είμαι αποτέλεσμα της εξισωσής τους. Ένα κομμάτι πέτρας και με ονομάζω κόκο άμμου. Ένας κόκκος άμμου που στέκεται εδώ και εκεί σε μια έρημο που ζει μοναχή στην ερημιά του κόσμου. Είμαι υποτελής της σκοτεινής μου αυτής εξίσωσης και δεν προσμένω τίποτα φως μου. Και κάνω τις πληγές μου σημάδια, περνώ τον δρόμο, φεύγω. Κάτσε να σκεφτώ, φίλε φέρε άλλη μια μπύρα. Και ξέρω πως σε αυτή τη γύρα φρένο είναι το ότι στην σκέψη του να φύγω μένω.